εκπροσωπώ αρκετές συνταξιουχικές οργανώσεις. Σας έχω μοιράσει την ανακοίνωση, να δείτε ποιες είναι. Ναι, ονομάζομαι Μιχαηλίδης Λάζαρος. Εγώ είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Συνταξιούχων ΟΤΑ Νομού Θεσσαλονίκης. Ήμουν εργαζόμενος στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Όταν πληροφορηθήκαμε ότι θα συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο και η αύξηση των τελών θα φτάσει στο 35%, επιλέξαμε να απευθυνθούμε προς το Δήμαρχο μια ανοιχτή επιστολή, γιατί πιστεύουμε δεν αφορά μόνο τους συνταξιούχους στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Είναι ένα πρόβλημα που αφορά τους συνταξιούχους σε όλη την Ελλάδα και δεν έχει σημασία αν τα δημοτικά τέλη για εμάς τους συνταξιούχους είναι χαμηλά ή υψηλά, αν όπως υπόθηκε είναι 4 ευρώ ας πούμε η αύξηση. Ναι, αλλά 4 ευρώ. Κάπου ακούστηκε 4 ευρώ το μήνα, για ένα 80, τι ακούστηκε. Βάση περιπτώσει, όσοι και αν είναι αυτή η αύξηση, εμείς οι συνταξιούχοι 13 χρόνια δεν την πήραμε αυτή την αύξηση. Οι συντάξεις μας έχουν σφαγιαστεί και εδώ και 13 χρόνια έχουμε μειώσεις και όχι αυξήσεις. Άρα το να προστίθονται και άλλα πάνω στην πλάτη μας είναι ένα θέμα, όσο και αν είναι μικρό το ποσό. Διαβάζω την ανακοίνωση, γιατί αυτά ήταν προσωπικά σχόλια. Γνωρίζετε... Συγχωρείτε. Διαβάστε το όμως. Ναι, διαβάζω και τελειώνω. Γνωρίζετε ότι πολλοί χαμηλοσυνταξιούχοι αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα αξιοπρεπούς διαβίωσης λόγω των αλλεπάλληλων μειώσεων από τις περικοπές της συντάξης στα τελευταία 13 χρόνια και της ακρίβειας που καλπάζει στα βασικά είδη πρώτη ανάγκης, όπως τρόφιμα, φάρμακα, ενέργεια, καύσιμα και άλλα. Για την πλειοψηφία των συνταξιούχων, που οι συντάξεις τους θα χαρακτηρίζονταν επιδόματα φτώχειας, οι αυξήσεις στις συντάξεις κατά 2,5% περίπου που προαναγγέλει η κυβέρνηση για το 2025 δεν αναιρούν την τραγική πραγματικότητα που βιώνουν και το γεγονός ότι αυτοί θα περιέλθουν σε κατάσταση παραπέρα επιδείνωσης της ένδυας. Γνωρίζετε επίσης ότι οι πενιχρές συντάξεις που εξανεμίζονται μέχρι τα μισά του μήνα υπόκεινται και σε πολλές κρατήσεις, φορολογία, εισφορές για την υγεία, συμμετοχή στα φάρμακα, συμμετοχή σε διαγνωστικές εξετάσεις, αγορά μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων κτλ. Συνεπώς γίνεται κατανοητό ότι οι επιπλέον αυξήσεις των δημοτικών τελών που θα προσθεθούν στην προηγούμενη αύξηση του 24% κατά 35% θα επιτείνει δυσβάστατα τις οικονομικές αντοχές των ευάλωτων συνταξιούχων δημοτών του Δήμου σας. Ζητάμε να σκύψετε με κοινωνική ευαισθησία πάνω στο θέμα και να υιοθετήσετε το δίκαιο πανσυνταξιουχικό αίτημα για απαλλαγή από δημοτικά τέλη όσων συνταξιούχων το εισόδημά τους είναι μέχρι 12.000 ευρώ. Ευελπιστούμε επίσης ότι η Δημοτική Αρχή θα σταθεί αρρωγός και συμπαραστάτης στους συνταξιούχους δημότες της, στο μέτρο που της αναλογεί, και ελπίζουμε αυτό να το δούμε στην πράξη.